Γράφει. Λίγο από τον ήλιο, από τον ήλιο. Πού είσαι εσύ? Εντάξει, εντάξει. Τι είναι καλή? Καλή, κούκλα, κούκλα, κούκλα είσαι. Ναι, ναι, ναι. Πού είσαι εσύ? Τι είναι καλή? Τι είναι? Αυτή επειδή φαίνεται και σαν καθαρό πιστεύω ότι κάτι θα γίνει. Πρέπει να είναι καθαρό. Ναι. Είναι και χαμηλά ο κόλλος. Για προχώρα λίγο να έρθει. Έλα, δώσ' το να φάει. Δεν φαίνεται να έχει... Άννα, μπράβο, σήκω στα αυτάκια σου λίγο να δούμε τι... Σήκω στα αυτάκια σου. Αυτό έχει τα αυτιά μου.